Αυτή είναι η Λίλη, μία δερματοχελώνα. Οι δερματοχελώνες είναι οι μεγαλύτερες θαλάσσιες χελώνες στον κόσμο. Με μήκος 2 μέτρα και 250 κιλά βάρος, η Λίλη, αν και μεγάλο κορίτσι, δεν είναι η μεγαλύτερη στην οικογένειά της. Είναι όμως η πιο λέμαργη και η αγαπημένη της λιχουδιά είναι οι μέδουσες, με διαφορά καλύτερες και από την σοκολάτα που τόσο αγαπούν οι άνθρωποι, επιμένει η Λίλη. Μία δερματοχελώνα χρειάζεται να τρώει κάθε μέρα περίπου 50 με 70% του σωματικού της βάρους σε τροφή. Όχι όμως η Λίλη μας που τρώει το 100% του σωματικού της βάρους σε τροφή κάθε μέρα. Φανταστείτε δηλαδή έναν άνθρωπο που ζυγίζει 70 κιλά να τρώει 70 κιλά φαγητό σε μία μέρα. Έσκασα και μόνο στην ιδέα. Θα μου πείτε πώς βρίσκει όλη αυτή την τροφή η Λίλη? Γνωρίζει όλα τα καλά σημεία με τις πιο νόστιμες μέδουσες. Αν και δεν είναι πάντα τόσο εύκολο, συχνά χρειάζεται να ταξιδέψει μεγάλες αποστάσεις για να φάει. Κάποτε ταξίδευε για 2 χρόνια, από την Ινδονησία μέχρι την Αμερική, μόνο και μόνο για να βρει τις πιο νόστιμες μέδουσες. Και όσο ταξιδεύει γνωρίζει νέους φίλους όπως τους μακρινούς συγγενείς της, τις πράσινες θαλάσσιες χελώνες. Άλλες φορές συναντάει τα πολύ χαριτωμένα, αν και θορυβώδη, θαλασσοπούλια. Πιάνει φιλίες και με φάλαινες, τους ευγενικούς γίγαντες του ωκεανού, όπως τις λέει. Μάλιστα, σε ένα από τα πολλά της ταξίδια συνάντησε και το τέρι της. Έρωτας με την πρώτη ματιά. Και σύντομα μεγάλωσε η οικογένειά τους με πολλά μικρά υπέροχα δερματοχελωνάκια. Μία μέρα, όπως κάθε μέρα δηλαδή, η Λίλη πεινούσε αρκετά και άρχισε να τρώει τη μία μέδουσα μετά την άλλη χωρίς σταματημό. Κάποια στιγμή το στόμα της είχε μία περίεργη γεύση. Μπλεχ! Αυτή η μέδουσα δεν είχε τόσο ωραία γεύση, αλλά αυτό δεν της έκοψε την όρεξη και την κατάπιε κανονικά. Αυτό άρχισε να της συμβαίνει πιο συχνά, να τρώει κάποιες μπλεχ σε γεύση μέδουσες. Όχι μόνο οι θαλάσσιες χελώνες, αλλά και οι άλλοι φίλοι της, όπως τα θαλασσοπούλια, οι φάλαινες και τα ψάρια, είχαν το ίδιο πρόβλημα. Ζευγάρια θαλασσοπουλιών τάιζαν κατά λάθος τα μωρά τους με εντελώς ακατάλληλη τροφή. Οι πράσινες θαλάσσιες χελώνες γκρίνιαζαν επειδή αισθάνθηκαν άρρωστες. Τα ψάρια και οι φάλαινες ένιωθαν ναυτία και πονούσε η κοιλιά τους. «Ωχ, πονάει και η δικιά μου κοιλιά», συνειδητοποίησε η Λίλη. «Πρέπει να έφαγες κι εσύ κατά λάθος το πλαστικό», είπε η φάλαινα στη Λίλη. «Τι είναι το πλαστικό?» ρώτησε η Λίλη. «Κάτι που φτιάχνει και πετάει στη θάλασσα ο άνθρωπος και δεν φεύγει ποτέ», είπε η φάλαινα. «Αδύνατο να το χωνέψουμε. Έχασα πολλούς φίλους μου επειδή έφαγαν κατά λάθος πλαστικά». Εδώ και δεκαετίες οι άνθρωποι ρίχνουν συνέχεια πλαστικά στον ωκεανό. Πάρα πολλά, όλων των σχημάτων, μεγεθών και χρωμάτων. Πλαστικές σακούλες, ποτήρια, υλικά συσκευασίας, δίχτυα και πολλά άλλα. Για σκεφτείτε, κάθε χρόνο μόνο καταλήγουν στη θάλασσα 8 με 14 εκατομμύρια τόνοι πλαστικού. Δηλαδή, σαν κάθε λεπτό που περνά, ένα μεγάλο απορριμματοφόρο όχημα να αδειάζει τον κάδο του στη θάλασσα. Και αυτά τα πλαστικά απόβλητα πάνε παντού με τα ωκεάνια ρεύματα. Κι έτσι, κανένα θαλάσσιο πλάσμα δεν είναι ασφαλές. Πουθενά. Και επειδή πολλά από τα πλαστικά μοιάζουν με τροφή, τα ζώα της θάλασσας μπερδεύονται και τα τρώνε. Και μετά δεν μπορούν να τραφούν σωστά γιατί το στομάχι και τα έντερά τους φράζουν. Τα πλαστικά που παραμένουν στο νερό ή στον πυθμένα της θάλασσας, ακόμα και στις παραλίες, θρηματίζονται σε μικροσκοπικά κομμάτια, τόσο μικρά που κάποια δεν φαίνονται με γυμνό μάτι. Αυτά τα μικροπλαστικά θραύσματα προκαλούν ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα, γιατί τα καταναλώνουν μικρά ψάρια και γαρίδες και μέσα από την τροφική αλυσίδα φτάνουν μέχρι και το στομάχι του ανθρώπου. Και έτσι, χωρίς να το ξέρουμε, άθελά μας τρώμε τουλάχιστον 5 γραμμάρια μικροπλαστικά την εβδομάδα και αυτό δεν είναι καθόλου καλό. Η κολλητή φίλη της Λίλη, η φάλαινα, τη συμβούλεψε να είναι πολύ προσεκτική με το φαγητό της, ειδικά επειδή λατρεύει τις μέδουσες που μοιάζουν με πλαστικές σακούλες. Την προειδοποίησε ότι αν φάει πολλές πλαστικές σακούλες, το έντερό της θα φράξει και μπορεί να πεθάνει. Ευτυχώς η Λίλη, αν και λέμαργη, φροντίζει την υγεία της. Την πάτησε μερικές φορές και έφαγε κατά λάθος μερικές πλαστικές σακούλες. Αλλά τώρα γνωρίζει και προσέχει. Δυστυχώς όμως δεν το γνωρίζουν τα περισσότερα θαλάσσια ζώα. Σκεφτείτε τα μωρά χελωνάκια της, μικρά και αφελή, να κολυμπάνε και να αναζητάνε τροφή και αντί για μέδουσες γευστικές να τρώνε πλαστικές σακούλες. Κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Ευτυχώς προλαβαίνουμε. Αλλάζουμε συνήθειες. Απλά
έξυπνα και γρήγορα. Δεν πετάω ούτε προσπερνάω σκουπίδια που βλέπω στη θάλασσα και σε ακτές. Χρησιμοποιώ παγούρι, ποτήρι, τάπερ πολλαπλών χρήσεων. Αποκλείω τα πλαστικά μιας χρήσης. Συμμετέχω σε εθελοντικούς καθαρισμούς παραλιών και δράσεις για την υγεία του πλανήτη. Μαθαίνω πώς να κάνω σωστή ανακύκλωση στο σπίτι και όχι μόνο, ενημερώνω με τη σειρά μου συγγενείς και φίλους για όλα αυτά. Και προσθέτω νέες καλές συνήθειες για ένα βιώσιμο μέλλον. Μην ψαρώνεις, μπορούμε να σώσουμε τη Λίλη, τα μωρά της, τους φίλους της και τις θάλασσές μας.